Ο Γιώργος Καραϊβάς ήταν γνωστός για την ηθική του ακερότητα και την επαγγελματική του αφοσίωση. Θεωρούνταν ένας από τους πιο έμπειρους αστυνομικούς συντάκτες στην Ελλάδα και το έργο του εκτιμήθηκε τόσο από τους συναδέλφους του όσο και από το ευρύτερο κοινό. Ένας άνθρωπος που αφιέρωσε τη ζωή του στη δημοσιογραφία, αποκαλύπτοντας αλήθειες που πολλοί προσπαθούσαν να κρύψουν. Αυτή είναι η ιστορία του Γιώργου Καραϊβάς. Ο Γιώργος Καραϊβάς έχει τα νεότερα στοιχεία. Και όρισε 2 ειδικούς πραγματογνώμονες Μαρία. Γιώργο. Λύθηκε Μαρία ο Γρίφος. Φαίνεται να τοποθετεί τη βόμβα. Δεν φαίνεται να υπάρχει κάτι το οποίο να παραπέμπει σε οπλισμό. Ο Γιώργος Καραϊβάς γεννήθηκε το 1968 στην Καλύφιτο του νομού Δράμας. Μεγάλωσε εκεί και μετά την αποφοίτησή του από το Λύκειο μετακόμισε στην Αθήνα για να ακολουθήσει το όνειρό του στη δημοσιογραφία. Η δημοσιογραφική του καριέρα ξεκίνησε το 1989 στην εφημερίδα Ελεύθερη Ώρα ως αστυνομικός συντάκτης. Αν και αρχικά ήθελε να ασχοληθεί με το πολιτικό ρεπορτάζ, παρέμεινε στο αστυνομικό για 30 χρόνια. Με τα χρόνια συνεργάστηκε με διάφορα μέσα. Ο Καραϊβάς το 2009 ίδρυσε τη δική του ενημερωτική ιστοσελίδα, το bloko.gr, που ασχολούνταν κυρίως με αστυνομικό ρεπορτάζ. Η ιστοσελίδα προσέφερε ειδήσεις, αναλύσεις και αποκλειστικά ρεπορτάζ, τα οποία συχνά προέρχονταν από τις προσωπικές έρευνες του Γιώργου Καραϊβάς και της ομάδας του. Η επιρροή της σελίδας ήταν σημαντική, καθώς κατάφερε να φέρει στο φως πολλές υποθέσεις που αφορούσαν τη διαφθορά και την εγκληματικότητα. Ο Γιώργος Καραϊβάς είχε μπει για τα καλά στον κόσμο της νύχτας, διότι ήθελε να έχει τις καλύτερες πηγές από όλες τις πλευρές. Μάλιστα, είχε αναπτύξει και φιλικές σχέσεις με ορισμένους από τους εμπλεκόμενους. Σύμφωνα με τις πηγές, είχε ανακαλύψει ένα δίκτυο από αστυνομικούς, δικηγόρους και ανθρώπους νύχτας που πουλούσαν προστασία σε οίκους ανοχής, σε παράνομα καζίνο και σε strip club, με τα μηνιαία κέρδη να αγγίζουν τα 1 εκατομμύριο ευρώ το μήνα. Για περισσότερα όμως έχει γίνει βίντεο στο παρελθόν. Ο Καραϊβάς όμως αρχίζει να ενοχλεί, διότι ανακάλυψε ονόματα που δεν προέρχονταν μόνο από τον κόσμο της νύχτας. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε τη ροή του προγραμματός μας, καθώς, όπως έγινε γνωστό πριν από λίγο, άγνωστοι δολοφόνησαν τον συνάδελφό μας, Γιώργο Καραϊβάς, και μάλιστα έξω από το σπίτι του την ώρα που επέστρεφε πριν από λίγη ώρα. Στις 9 Απριλίου 2021, ο Γιώργος Καραϊβάς δολοφονήθηκε έξω από το σπίτι του στον Άλυμο. Πυροβολήθηκε επανειλημμένα από 2 άνδρες που επέβαιναν σε δίκυκλο. Οι δράστες τον πυροβόλησαν με 9 χιλιοστών πιστόλι με 10 σφαίρες να το χτυπούν στο στήθος και το κεφάλι, αφήνοντάς τον νεκρό. Οι 9 από τις 10 σφαίρες που δέχτηκε ήταν θανατηφόρες. Οι δράστες γνώριζαν το καθημερινό του πρόγραμμα, τις ώρες που έφευγε για δουλειά και τις ώρες που επέστρεφε στο σπίτι. Σύμφωνα με αυτόπτες μάρτυρες, οι δράστες εκτέλεσαν το σχέδιό τους με ψυχραιμία και ακρίβεια σε λιγότερο από 15 δευτερόλεπτα. Τα συμβόλαια θανάτου στην Ελλάδα αρχίζουν από 30.000 ευρώ και φτάνουν τα 300.000 ευρώ. Όμως εκτιμάται ότι τα πιο ακριβά συμβόλαια θανάτου ήταν του Γιώργου Καραϊβάς και του Βασίλη Στεφανάκου. Το έργο του Καραϊβάς και η αφοσίωσή του στην αλήθεια και τη δικαιοσύνη εμπνέουν πολλούς δημοσιογράφους, ενώ για άλλους αποτελούν πηγή φόβου και για άλλους που απλά συνεχίζουν το έργο τους, κάτι που συμβάλλει στη χαμηλή κατάταξη της Ελλάδας στην ελευθερία του τύπου στην Ευρώπη. Σε κάθε στατιστική είναι μια χώρα που έχει πολύ μικρό ανθρωποκτονιών σε όλη την Ευρώπη. Είναι μια ήσυχη, ασφαλής και φιλήσυχη χώρα. Η ελληνική πολιτεία, η ελληνική δημοκρατία αποδίδει ιδιαίτερο σεβασμό στην ελευθεροτυπία και στην προστασία των δικαιωμάτων. Πολύ γρήγορα λοιπόν, όπως κάνει πάντα η ελληνική αστυνομία, θα βρει τους ενόχους και θα τους παραδώσει στην ελληνική δικαιοσύνη για να επιληφθεί αυτή. Λίγο πριν τη δολοφονία του Γιώργου Καραϊβάς, είχε ξεκινήσει η δίκη της Greek Mafia για πλημελήματα. Αργότερα, το 2022, ακολούθησε η δίκη για τα κακουργήματα που ο Καραϊβάς θα ήταν κατηγορούμενος λόγω μιας απομαγνητοφώνησης, στην οποία ένας εμπλεκόμενος ακούγεται να λέει στη λογίστριά του «Βγάλε ένα χιλιάρικο για τον Καραϊβάς». Σύμφωνα με πηγές, υπήρξαν προσπάθειες να εμπλέξουν τον Γιώργο Καραϊβάς στην υπόθεση της Greek Mafia, υποστηρίζοντας ότι λειτουργούσε ως πληροφοριοδότης και ότι χρηματοδοτούνταν από την οργάνωση. Ωστόσο, ο ίδιος Καραϊβάς είχε δηλώσει ότι ήθελε να μιλήσει και να αποκαλύψει όλη την αλήθεια, και πολλοί ήταν βέβαιοι ότι θα μιλούσε στη δίκη.
Επιπλέον, αναφορές υποδεικνύουν ότι έχει ξεκινήσει ένα ξεκαθάρισμα λογαριασμών στον κόσμο της Greek Mafia. Γεγονός που εξηγεί τις πολλαπλές δολοφονίες των τελευταίων χρόνων. Η υπόθεση περιλαμβάνει πάνω από 100 σελίδες και αποκαλύπτει τη δομή και τη δράση των πιο ισχυρών εγκληματικών ομάδων με έδρα κυρίως στην Αττική. Καταγράφονται επίσης ονόματα των 500 πιο σκληρών ατόμων στον χώρο της νύχτας. Από τις δεκάδες απομαγνητοφωνημένες συνομιλίες του 2015 ξεχωρίζουν εκείνες που αφορούν τον δημοσιογράφο Γιώργο Καραϊβάζ. Σε μια συνομιλία που καταγράφηκε, ένας 53χρονος μιλάει με έναν άλλον άνθρωπο της νύχτας με το παρατσούκλι Μαύρος. Έλα, γιατί μου τελείωσε το WhatsApp, να σου πω. Το WhatsApp, για πες. Καραϊβάζ, σου λέει κάτι? Είναι δημοσιογράφος? Ναι, Καραϊβάζης. Από εκεί έχει γίνει μαλακία. Θα σου πω από κοντά. Από εκεί έχει γίνει? Ναι, αυτός την έκανε. Αυτός, είσαι σίγουρος γι' αυτό? 100%. Και αύριο θα μου δώσουν και το τηλέφωνο το οποίο έδωσε για να σου κάνουν άρση. Εντάξει, αύριο για να το κοιτάξουνε. Δηλαδή, ποιο τηλέφωνό μας έχει δώσει? Ναι, έδωσε το δικό σου. Δικό σου έδωσε. Το οποίο είναι κλειστό. Δεν ενεργοποιήθηκε ποτέ. Ναι, το κοιτάξανε. Το κοιτάξανε για 20 μέρες. Ναι. Και πήγε αυτός ο ίδιος και είπε κάποια πράγματα. Καλώς. Επιπλέον, η εφημερίδα Ντοκουμέντο έφερε στο φως αποκαλύψεις μέσω ηχητικών μηνυμάτων και SMS μεταξύ του δολοφονημένου εμπόρου καυσίμων Γιώργο Μίτσου και αξιωματικών της Ελλάς. Σε ένα από τα ηχητικά μηνύματα, ο αστυνόμος ενημερώνει τον Γιώργο Μίτσου ότι στις επόμενες κρίσεις στην Ελλάς ο Θεοδωρικάκος θα επιβάλλει τις επιθυμίες του λόγω της δυσαρέσκειας του Πρωθυπουργού προς τον τότε Υφυπουργό Λευτέρη Οικονόμου. Αυτές οι συζητήσεις αποκαλύπτουν τις προσπάθειες της Greek Mafia να τοποθετήσει δικούς της ανθρώπους σε κρίσιμα πόστα της αστυνομίας. Να ξέρετε κύριε Γιώργο, είμαι σίγουρος δεν πέρασαν κανένα αίτημα του Θεοδωρικάκου. Πήραν τηλέφωνο στο Μαξίμου. Ο Κυριάκος, επειδή δεν είναι ικανοποιημένος από τον Οικονόμου γιατί έχει πολύ παρασκήνιο και δεν τον έχει σε υπόλοιψη, έγινε ένας χαμός εκεί ποιος κάνει κουμάδο και ποιος δεν κάνει και είπαν πολύ απλά ότι στις επόμενες μεταθέσεις ο Θεοδωρικάκος θα περάσει ό,τι θέλει. Έδωσαν εντολή από κάτω. Αυτό έχει γίνει, είμαι βέβαιος και σίγουρος. Άρα έτσι όπως μου το λες έχει δίκιο ο Γιώργος, δηλαδή που μου είπε στο τηλέφωνο ότι δεν πέρασε καμία του Υπουργού και έγινε της πουτάνας και τώρα που μιλάμε μου λέει είμαστε πάρα πολύ δυνατοί, στις επόμενες μου λέει θα περάσουν όλα. Έτσι ακριβώς μου είπε και αυτός. Τα αποτελέσματα των ερευνών της Διεύθυνσης Ασφάλειας Αττικής και συγκεκριμένα του Τμήματος Εγκλημάτων κατά της Ζωής και Προσωπικής Ελευθερίας, που οδήγησαν στη σύλληψη 2 ημεταπών, οι οποίοι κατηγορούνται ότι συμμετείχαν στην ανθρωποκτονία του δημοσιογράφου Γιώργου Καραϊβάζ που διαπράχτηκε μεσημβρινές ώρες 9 Απριλίου του 2021. Η δίκη για τη δολοφονία του δημοσιογράφου Γιώργου Καραϊβάζ ξεκίνησε στις 5 Ιουλίου 2024, 3 χρόνια μετά την εκτέλεσή του. Τον Μάιο του 2023, 2 αδέρφια συνελήφθησαν ως ύποπτοι για τη δολοφονία του δημοσιογράφου, παρά το γεγονός ότι οι συλλήψεις τους παρουσιάστηκαν ως σημαντική πρόοδο στην υπόθεση. Υπήρχαν εξ αρχής αμφιβολίες για το κίνητρο και τη χρονική συγκυρία, δεδομένου ότι οι συλλήψεις έγιναν λίγο πριν από τις εκλογές. Δεν θα δώσω ιδιαίτερη βάση στους κατηγορούμενους, καθώς εξ αρχής ακουγόταν ότι δεν υπήρχαν αρκετά στοιχεία που να στενοχοποιούν. Έτσι, στις 31 Ιουλίου 2024, η δικαστική απόφαση που ελήφθη με μεγάλες πλειοψηφίες, 5-2 και 6-1, αθώωσε τα 2 αδέρφια, καθώς κρίθηκε ότι οι αποδείξεις για τη δολοφονία δεν ήταν επαρκείς. Σε δικάσιμο της 23ης Ιουλίου 2024 για τη δολοφονία του Γιώργου Καραϊβάζ αναγνώστηκε ένα έγγραφο με αριθμό 33, το οποίο περιείχε επαφές του Καραϊβάζ από την εφαρμογή WhatsApp. Ανάμεσα στα ονόματα που αναφέρθηκαν ήταν εκείνα του πρώην διευθυντή του Πρωθυπουργικού Γραφείου Γρηγόρη Δημητριάδη, του πρώην διοικητή της ΕΥΠ Παναγιώτη Κοντολέων, του πρώην αρχηγού της αστυνομίας Μιχάλη Καραμαλάκη, καθώς και δημοσιογράφων και συνεργατών του Καραϊβάζ. Η εισαγγελέα σημείωσε ότι το CD με το περιεχόμενο των επαφών είχε καταστραφεί, καθώς είχε τρυπηθεί από συρραπτικό και ότι το περιεχόμενο δεν είχε αποτυπωθεί σε χαρτί. Αυτό προκάλεσε ερωτήματα σχετικά με το περιεχόμενο του CD, ειδικά σε σχέση με τα ονόματα του Δημητριάδη και των Κοντολέων. Τα 2 αυτά πρόσωπα είχαν υποβάλει την παραίτησή τους τον Αύγουστο του 2022, μετά τις αποκαλύψεις για την παρακολούθηση του τηλεφώνου του Προέδρου του Πασόκ Νίκο Ανδρουλάκη. Η Ροή Παυλέα, η δικηγόρος της οικογένειας, ανέφερε ότι ο Καραϊβάζ παρακολουθεί του παράνομα από την ΕΥΠ για λόγους εθνικής ασφάλειας από το 2016
και ότι από τις παρακολουθήσεις αυτές έχουν χαθεί 10.000 συνομιλίες. Η εισαγγελία ανακοίνωσε ότι η υπόθεση θα παραμείνει ανοιχτή ανεξαρτήτως ετυμηγορίας. Σε πολλές από τις δολοφονίες που αφορούν την Greek Mafia και γενικότερα σε όλη την υπόθεση της δίκης, παρατηρούμε συνεχώς να εξαφανίζονται στοιχεία, να αλλοιώνεται ο χώρος του εγκλήματος, να εξαφανίζονται κινητά τηλέφωνα και να χάνονται οι απομαγνητοφωνήσεις από την ΑΕΠ. Το αποτέλεσμα είναι ότι καμία δολοφονία δεν έχει ξεχνιαστεί. Όλα δείχνουν ότι η κατάσταση ελέγχεται αποκλειστικά από αυτούς, καθιστώντας όλη αυτή τη διαδικασία μια παροδία. Η δίκη μοιάζει περισσότερο με θεατρική παράσταση που η αλήθεια παραμένει κρυμμένη και η δικαιοσύνη δεν αποδίδεται. Αυτή τη στιγμή ο μόνος που καλύπτει τη δίκη της Greek Mafia είναι ο Μπάμπης Πολυχρονιάδης, ο οποίος ενημερώνει το κοινό για την υπόθεση μέσω της σελίδας Freedom of Press και του καναλιού του στο YouTube. Ο ίδιος πιστεύει ότι ο Γιώργος Καρεβάς δεν ήταν εμπλεκόμενος με την Greek Mafia, αλλά επιθυμούσαν εσκεμμένα να τον κατηγορήσουν για τα πράγματα που γνώριζε. Μάλιστα, ο Γιώργος Καρεβάς στα τελευταία του άρθρα εξέφραζε τους προβληματισμούς του και την οργή του για τη διαφθορά στην Ελλάς. Ίσως ήταν ο μόνος που γνώριζε και ήταν διατεθειμένος να μιλήσει για τα υψηλόβαθμα ονόματα που μπορεί να φτάνουν και στα γραφεία του Μαξίμου. Ένα από τα πράγματα που δεν αντέχω και με πλήττουν θανάσιμα είναι η αποκάλυψη της προμήθειας 1.000 ευρώ τον Απρίλιο του 2016 από τον Δημήτρη Μάλαμα. Έδωσε εντολή για παράνομη συναλλαγή στη γραμματέα του μέσω συμβατής γραμμής. Μόνο για εμένα και μόνο μια φορά. Τον καιρό που γνώριζε πως τον άκουγε και η Κουτσή Μαρία και την περίοδο που και εμείς γνωρίζαμε πως μας άκουγε η ΚΙΠ. Μπορεί να με ισοπεδώσετε ψυχολογικά, επαγγελματικά, ακόμη και βιολογικά. Αλλά δεν θα σας επιτρέψω να αλλιώσετε τη φωνή μου. Εξού και το «Άι στο διάλο κρετίνη». Αναφορικά με το κράτος δικαίου στην Ελλάδα, δεν θα ήταν υπερβολικό να πούμε ότι η Ελλάδα έχει μετατραπεί στην Κολομβία της Ευρώπης. Όχι γιατί παράγουμε καλό καφέ ή κακάο, αλλά γιατί η Greek Mafia κάνει κουμάντο, φτάνοντας στο σημείο να δολοφονεί με Καλάζνικοφ στο κέντρο της Αθήνας. Επίσης, οι δημοσιογράφοι που προσπαθούν να αναδείξουν αυτό το καθεστώς, στη χειρότερη περίπτωση δέχονται δολοφονικές επιθέσεις και στην καλύτερη περίπτωση φορολογικούς ελέγχους. Δεν υφίσταται φυσικά καμία πολυφωνία στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τα συστημικά μέσα ελέγχονται από επιχειρηματίες που ευεργετούν και ευεργετούνται από την κυβέρνηση και συνήθως αυτοί όλος τυχαίως διοικούν και τις μεγαλύτερες ομάδες ποδοσφαίρου. Πολλοί διεθνείς οργανισμοί, όπως οι Δημοσιογράφοι Χωρίς Σύνορα, η ΛΥΜΠΕ, η Διεθνής Ομοσπονδία Δημοσιογράφων, έστειλαν αντιπροσωπείες στην Ελλάδα για να ερευνήσουν την υπόθεση και να ασκήσουν πίεση στις ελληνικές αρχές για τη διαλεύκανση της δολοφονίας. Ωστόσο, παρά τις προσπάθειές τους, οι διεθνείς οργανισμοί βρήκαν κλειστές πόρτες. Στη χώρα μας είχαμε ξαναδεί δολοφονία δημοσιογράφου στο παρελθόν, το 2010. Αυτή ήταν η περίπτωση του Σοκράτη Γκιόλια, η οποία δεν ξεχνιάστηκε ποτέ και τελικά πέρασε στο αρχείο. Την ευθύνη για τη δολοφονία ανέλαβε η οργάνωση Σέχτα Επαναστατών μέσω προκήρυξης. Ωστόσο, εγείρονται πολλά ερωτήματα σχετικά με το αν η συγκεκριμένη οργάνωση ανήκει πραγματικά στην ακροαριστερή τρομοκρατική σκηνή. Αυτό το θέμα όμως θα αναλυθεί σε άλλο βίντεο. Δάφνης Γκαλίτσια. Τη δολοφονία της Δάφνης Γκαλίτσια. Τις διώξεις των δημοσιογράφων στην Πολωνία. Να πούμε απλώς τις δημοσιογράφου από τη Μάλτα, έτσι, γιατί δεν είναι ο κόσμος που ενδεχομένως να μην γνωρίζει ποια είναι η υπόθεση Γκαλίτσια. Ναι. Πώς λέμε Καραϊβάζ, καμία σχέση. Δολοφονήθηκαν και οι δύο, εκεί όμως και οι υπεύθυνοι, οι δολοφόνοι είναι και δημιουργήθηκε μεγάλο πολιτικό θέμα επί της κυβέρνησης. Πάει η έρευνα βαθιά, να δούμε ποιος ήταν αυτό που λέμε ο ηθικός αυτού. Το ίδιο είχε συμβεί και με τη δολοφονία δημοσιογράφου στη Σλοβακία, αν θυμάστε, κύριε Αρβανίτη. Βεβαίως. Και στην Ολλανδία πρέπει να σας πω, γιατί είχαμε... Ναι, σωστό. Στις 7 Φεβρουαρίου 2023, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο εξέφρασε έντονη ανησυχία για την επιδείνωση του κράτους δικαίου στην Ελλάδα. Το ψήφισμα αναφέρθηκε στην καταπίεση της ελευθερίας του τύπου, τις παρακολουθήσεις πολιτικών αντιπάλων, την υπερβολική αστυνομική βία, τη διαφθορά και τις συγκρούσεις συμφερόντων. Επίσης, έγινε αναφορά στη δολοφονία του δημοσιογράφου Γιώργου Καρεβάς και στην ανεπαρκή έρευνα για την υπόθεσή του. Το ψήφισμα υπογραμμίζει την ανησυχία για την υποχώρηση των δημοκρατικών αξιών στη χώρα, εστιάζοντας κυρίως στις παρεμβάσεις του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη. Πριν ολοκληρώσουμε τον επίλογο, θα ήθελα να τονίσω πόσο εύκολο είναι να δείχνουμε το δάχτυλο και να αναρωτιόμαστε γιατί η δολοφονία του Γιώργου Καραϊβάζ δεν έχει ακόμα ξεχνιαστεί, καθώς είμαστε απλοί θεατές αυτής της υπόθεσης. Πολλοί γνωρίζουν την αλήθεια, αλλά επιλέγουν να σιωπούν.
κάποιοι από φόβο και άλλοι επειδή είναι οι ίδιοι εμπλεκόμενοι. Δεν δολοφόνησαν μόνο τον Γιώργο Καραϊβάζ, αλλά και την ελευθερία του τύπου, η οποία στην Ελλάδα συνεχίζει να αργοπεθαίνει. Ο Γιώργος Καραϊβάζ δεν ήθελε ποτέ να πάρει μέτρα προστασίας, γιατί δεν φοβόταν για τη ζωή του. Έκανε αυτό που θεωρούσε σωστό για τη δικαιοσύνη και κυρίως για τη συνείδησή του. Αν και το σαρκείο του αφαιρέθηκε βία, η ψυχή του παραμένει αλόβητη. Η πραγματική αρετή και αξία βρίσκεται μέσα μας και οι εξωτερικοί παράγοντες δεν μπορούν να βλάψουν την ψυχή εφόσον παραμένει αγνή και δίκαιη. Ο Καραϊβάζ υπήρξε ενσαρκωτής αυτής της φιλοσοφίας, αποδεικνύοντας με τη ζωή και το έργο του ότι η αληθινή δύναμη προέρχεται από την εσωτερική ειρήνη και την ηθική ακεραιότητα.